Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε από το διάλειμμά μας και κοντά μας έχουμε τον κύριο Ρώτα Μιχάλη, ο οποίος είναι μεευτήρας χειρουργός γυναικολόγος, μέλος του Αμερικάνικου Κολεγίου Μεευτήρων Γυναικολόγων με πολυετή επαγγελματική εμπειρία στη ΣΥΠΑ, τέος επιμελητής στο University Southern California, τα είπα καλά, και τώρα είναι επιμελητής στο Μεευτήριο ΡΕΑ. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκληση στην εκπομπή σας. Και σήμερα θα μιλήσουμε για ανώμαλη αιμορραγία της μήτρας και το ρόλο της ιστεροσκόπησης στη διάγνωση και στη θεραπεία. Σωστά. Πάμε να ξεκινήσουμε να σας ρωτήσω, πριν πούμε την ανώμαλη αιμορραγία, τι θεωρούμε φυσιολογική ροή αίματος. Σωστά. Θα ξεκινήσουμε με το να ορίσουμε το φυσιολογικό. Βεβαίως. Γιατί υπάρχει μια σύγχυση στο γυναικείο πληθυσμό, γιατί έρχονται στο ιατρείο και μου λένε αρκετές φορές, γιατρέ, είχα μέσα στον ίδιο μήνα 2 φορές περίοδο. Το οποίο, ναι, μεν είχαν αιμορραγία 2 φορές μέσα στο μήνα, αλλά η δεύτερη φορά δεν ήταν περίοδος. Θα ορίσω πρώτα το φυσιολογικό. Ωραία. Η φυσιολογική περίοδος είναι η περίοδος που ξεκινάει την πρώτη μέρα της περίοδου και διαρκεί από 2 ως 7 μέρες. Ένας φυσιολογικός κύκλος έχει κατά μέσο όρο διάρκεια 28 ημερών. Βέβαια μπορεί να πέσει στις 21 και το ανώτερο να είναι 35. Οτιδήποτε είναι κάτω από 21 μέρες από την προηγούμενη περίοδο ή πάνω από 35 μέρες από την προηγούμενη περίοδο δεν είναι δεύτερη περίοδος, είναι μητρορραγία, είναι παθολογική αιμορραγία της μήτρας. Μάλιστα. Πάμε τώρα λοιπόν, αφού ορίσατε το φυσιολογικό, αν θέλετε να προσθέσετε κάτι. Ναι, θέλω να προσθέσω κάτι άλλο, ότι συνήθως μια γυναίκα σε αυτή την περίοδο χάνει περίπου 35 με 50 cc με αίμα, έτσι. Ενώ όταν αυτή η διάρκεια του αίματος είναι πάνω από 7 μέρες, ονομάζεται μηνορραγία, εντάξει. Ενώ αν κρατάει κάτω από 2 μέρες, ονομάζεται ολιγομηνόρια. Εντάξει, αυτές είναι κάποιες παρεκκλήσεις του φυσιολογικού, εντάξει. Και τώρα θα περάσουμε τι είναι παθολογική αιμορραγία λοιπόν της μήτρας. Είναι η αιμορραγία η οποία συμβαίνει μεταξύ 2 περιόδων, δηλαδή κάτω από 21 ή πάνω από 35 ημέρες. Η αιμορραγία που μπορεί να έχει η γυναίκα μετά από μια σεξουαλική επαφή. Όταν η αιμορραγία κρατάει περισσότερο από το κανονικό, περισσότερο από τις 7 μέρες, ή η ποσότητά της είναι παραπάνω από τα 60 cc που ορίσαμε. Αιμορραγία μετά την εμεινόπαυση, μετά την τελευταία φορά δηλαδή που έχει μια γυναίκα περίοδο. Αυτές είναι οι περιπτώσεις στις οποίες ορίζουμε την παθολογική αιμορραγία. Σε ποια ηλικία είναι πιο συχνές αυτές οι ανώμαλες, ας το πούμε, καταστάσεις, αιμορραγίες? Καταρχήν, αυτή η παθολογική αιμορραγία της μήτρας είναι αρκετά συχνή. Συμβαίνει στο 15% περίπου των κατά τα άλλα υγιών γυναικών και αποτελεί τη συχνότερη γυναικολογική πάθηση και το συχνότερο λόγο για τον οποίο μια γυναίκα επισκέπτεται τον γυναικολόγο της. Η παθολογική αυτή αιμορραγία είναι συχνή σε όλες σχεδόν τις ηλικίες μιας γυναίκας. Περισσότερο συχνά βέβαια συμβαίνει κατά την έναρξη της περίοδου, δηλαδή στα πρώτα χρόνια μετά την εμειναρχή, όπου ο υποθάλαμος της έφηβης γυναίκας δεν λειτουργεί σωστά και στέλνει αντικρουόμενα σήματα στις οθήκες, οπότε οι οθήκες δεν λειτουργούν σωστά, δεν γίνεται ορυξία και είναι συχνά το φαινόμενο της μητρορραγίας. Επίσης συμβαίνει κατά την κλιμακτήριο, όπου εδώ δεν φταίει η υπόφυση, φταίνουν οι οθήκες, οι οποίες δεν έχουν πλέον αρκετά οθυλάκια, ώστε να γίνει ορυξία και να έχει περίοδο γυναίκα και κατά αυτή την κλιμακτήριο, δηλαδή από 5 έως 7 χρόνια πριν την εμεινόπαυση, έχουμε επίσης συχνό το φαινόμενο της μητρορραγίας. Μητρορραγίες βέβαια έχουμε και κατά τα υπόλοιπα της αναπαραγωγικής ηλικίας μιας γυναίκας λόγω εγκυμοσύνης, αποβολών και διάφορων λόγων. Θα θέλατε να μας πείτε τι είναι αυτό που προκαλεί αυτές τις καταστάσεις? Σωστά. Την παθολογική αιμορραγία της μήτρας τη χωρίζουμε χοντρικά σε δύο κατηγορίες. Η πρώτη λέγεται δυσλειτουργική αιμορραγία της μήτρας και είναι η αιμορραγία η οποία βλέπουμε κατεξοχήν στην εφηβεία και στην κλιμακτήριο και στο σύνδρομο των πολικυστικών οθικών. Όπως ανέφερα και πριν, σε αυτές τις 3 περιπτώσεις, ο λόγος της αιμορραγίας είναι ορμονικός. Είτε γιατί δεν λειτουργεί η υπόφυση κατά την εφηβεία, είτε γιατί δεν λειτουργούν σωστά οι οθήκες κατά την κλιμακτήριο. Και ενώ στην παχυσαρκία και το σύνδρομο των πολικυστικών οθικών είναι ένα πολύπλοκο ενδοκρινολογικό σύνδρομο, στο οποίο οι οθήκες δεν μεταφράζουν σωστά κάποια ορμονικά σήματα και δεν γίνεται ορυξία. Και σε αυτές τις 3 περιπτώσεις
η αιμορραγία συμβαίνει γιατί δεν γίνεται ορυξία, δεν βγαίνει ο άριο κατά τη 14η μέρα του κύκλου, οπότε τα επίπεδα των ορμονών διαταράσσονται και οδηγούμαστε σε ακανόνιστες αιμορραγίες. Πάμε τώρα αυτό που ενδιαφέρει τους περισσότερους. Ναι, θέλω να προσθέσω κάτι άλλο. Η δεύτερη κατηγορία, όπως σας είπα, το χωρίζουμε χοντρικά σε δύο κατηγορίες. Η δεύτερη κατηγορία της παθολογικής αιμορραγίας είναι η μη δυσλειτουργική αιμορραγία. Μάλιστα. Και αυτή οφείλεται σε διάφορους παράγοντες, δηλαδή σε διάφορες ανομαλίες. Όπως βλέπουμε εδώ τώρα, είναι και αρκετές. Είναι αρκετά. Είναι οι νομιώματα και πολύποδες στη μήτρα, είναι η υπερπλασία του ενδομητρίου, είναι διάφορες λοιμώξεις της μήτρας, επιπλοκές της εγκυμοσύνης, διάφορες γενικευμένες παθήσεις της γυναίκας. Πάρα πολλά αίτια. Εντάξει. Ωραία. Πάμε τώρα να δούμε όμως, εφόσον έχουμε όλα αυτά που μπορεί να προκαλέσουν αυτή την κατάσταση, πώς γίνεται η διάγνωση, τι θα μας οδηγήσει σε εσάς και ποιες εξετάσεις πρέπει να κάνουμε ώστε να διαφοροποιήσουμε τα αίτια και το πρόβλημα. Σωστά. Πρώτα θα ξεκινήσουμε ένα πάρα πολύ καλό ιστορικό. Θα ζητήσουμε από την γυναίκα που μας επισκέφτεται να μας δώσει ένα ημερολόγιο με τις ημερομηνίες των τελευταίων αιμορραγιών. Το ιστορικό είναι το ίμιση πάντα μιας θεραπείας, πιστεύω εγώ. Από εκεί παίρνουμε τις περισσότερες πληροφορίες, γιατί από τα χρονικά διαστήματα μεταξύ των αιμορραγιών που έχει η γυναίκα μπορούμε να δούμε αν είναι δυσλειτουργική αιμορραγία, αν φταίει κάποιος άλλος. Μάλιστα. Σωστό θα ήταν επίσης να στείλουμε κάποιο ορμονικό προφίλ, να μετρήσουμε ορμόνες όπως η FSH και η LH για να δούμε αν κάτι συμβαίνει με την υπόφυση, έτσι, ή και με τις οθήκες. Θα προχωρήσουμε περαιτέρω σε έναν υπεργογραφικό έλεγχο για να δούμε αν υπάρχει κάτι μέσα στη μήτρα, δηλαδή π.χ. ένας πολύποδας, ένα εινομίωμα, να δούμε την κατάσταση των οθικών. Θα κάνουμε ένα τεστ Παπα-Νικολάου, γιατί η αιμορραγία μπορεί να μην είναι από το εσωτερικό της μήτρας, να είναι από τον τράχυλο. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί μπορεί έτσι να διαγνώσουμε έναν καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Το οποίο αν δεν το κάνουμε μπορεί να μας ξεφύγει. Θα κάνουμε επίσης μια βιοψία του ενδομητρίου, να δούμε τι φταίει μέσα στο ενδομήτριο, αν είναι κάτι παθολογικό. Και τέλος, και μια πολύ σημαντική εξέταση για την οποία θα μιλήσουμε στη συνέχεια, είναι η ιστεροσκόπηση. Ωραία. Μια και μου δίνετε λοιπόν το έναυσμα, σας ρωτάω τι είναι η ιστεροσκόπηση και ποιος ο ρόλος της στη διάγνωση παθολογικών αιμορραγιών. Ναι. Είναι μια εικόνα από έναν πολύποδα, από ένα υπερηχογράφημα. Η ιστεροσκόπηση λοιπόν είναι διαγνωστική και επεμβατική μέθοδος. Ωραία. Είναι μια ελάχιστα επεμβατική χειρουργική μέθοδος. Χρησιμοποιούμε μια πολύ λεπτή κάμερα, η οποία εισέρχεται εδώ από τον τράχυλο της μήτρας και μπαίνει μέσα στην κοιλότητα της μήτρας και μπορεί να δει διάφορες παθολογικές καταστάσεις, π.χ. έναν πολύποδα, ένα εινομίωμα ή και καρκίνο της μήτρας. Το πλεονέκτημα της ιστεροσκόπησης είναι ότι έχουμε άμεση επαφή, έχουμε άμεση όραση και μεγένθηση της παθολογίας. Όχι μόνο μπορούμε να το δούμε, αλλά και να το θεραπεύσουμε, γιατί μπορούν μέσω του ιστεροσκοπείου να μπουν κάποια ειδικά εργαλεία και ψαλιδάκια ή roller blades και να κάνουμε καυτηριασμό και να αφαιρέσουμε τα σώματα. Ωραία. Να σας δείξω λίγο εδώ, αυτό είναι το ιστεροσκόπιο. Έτσι, το οποίο εισάγεται μέσω του τραχύλου στην κοιλότητα της μήτρας και μέσα από αυτό τον σωλήνα μπορούμε να βάλουμε την κάμερα και να δούμε την παθολογία και να περάσουμε τα εργαλεία και να κάνουμε και θεραπεία. Ωραία. Ταυτόχρονα λοιπόν. Ναι, εδώ είναι ένας πολύποδας στη μήτρα. Όλο αυτό το σώμα είναι ένας πολύποδας τον οποίο αφαιρέσαμε πριν από ένα εξάμηνο. Είναι μεγάλος πολύποδας, περί τα 2 εκατοστά. Έχουμε άμεση οπτική επαφή με την παθολογία. Η επόμενη εικόνα είναι ένα εινομίωμα. Και αυτό βλέπετε την κοιλότητα του ενδομητρίου της μήτρας και αυτό είναι ένα εινομίωμα, το οποίο το βλέπουμε και όπως θα δείτε στο βίντεο το οποίο θα ακολουθήσει εδώ πέρα, προχωρήσαμε στην αφαίρεση αυτού του εινομιώματος, εντάξει, με αυτό λέγεται λουπάκι, με αυτό το loop, μπαίνουμε μέσα με αυτή την αγγύλη και με τη βοήθεια ηλεκτρικού ρεύματος, έτσι, πηγαίνουμε στη βάση του προβλήματος, στη βάση του εινομιώματος, όπως βλέπετε εκεί πέρα, και το αφαιρούμε. Ενώ παλιά γινόταν τυφλή αφαίρεση του εινομιώματος. Δηλαδή μπαίναμε με κάποιες λαβίδες χωρίς να βλέπουμε το πρόβλημα και το αφαιρούσαμε. Αλλά μπορούσαμε η αφαίρεση να γίνει μερικώς, να μην είναι ολική η αφαίρεση του προβλήματος και σε ένα εξάμηνο η γυναίκα να γύριζε με το ίδιο πρόβλημα. Καταλάβατε. Ενώ τώρα μετά το τέλος της επέμβασης είμαστε σίγουροι ότι έχουμε αφαιρέσει όλο το εινομίωμα, όλο τον πολύποδα, έχουμε δει τη βλάβη, την έχουμε ταυτοποιήσει, την έχουμε αφαιρέσει και είμαστε σίγουροι ότι η θεραπεία είναι πλήρης. Οπότε η γυναίκα δεν θα επιστρέψει με το ίδιο πρόβλημα. Αυτό είναι το πλεονέκτημα της ιστεροσκόπησης. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θέλω να μου πείτε και να κλείσουμε με αυτό. Ναι.
πόσο σημαντικό είναι οι χειρισμοί για την αφαίρεση αυτών των καταστάσεων. Και να κλείσουμε. Είναι μια μικροχειρουργική επέμβαση. Επιγραμματικά. Ναι, είναι μικροχειρουργική επέμβαση. Δεν πονάει η ασθενής, λαμβάνει γενική αναισθησία. Το σημαντικό είναι ότι μετά το τέλος της επέμβασης θα καθίσει 2-3 ώρες στο μευτήριο, στο νοσοκομείο και θα πάει σπίτι και μετά θα έχει ελάχιστη αιμορραγία. Ωραία. Κύριε Ρώτα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ για την τιμή μου και την ευκαιρία να μιλήσω στην εκπομπή σας. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.